Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε εδώ σήμερα στο Χατζηγιάννιο Πνευματικό Κέντρο. Είναι μια ιδιαίτερη μέρα για έναν αδερφικό μου φίλο, τον Χρήστο Παυλόπουλο, και πραγματικά αισθάνομαι πολύ υπερήφανος που οργανώσαμε αυτή τη μέρα, γιατί ο Χρήστος είναι εδώ και 6 χρόνια τώρα είναι κάτοικος Σουηδίας. Μας έχει αφήσει, ας πούμε, εδώ μόνος. Αλλά μας συνδέει μια φιλία γύρω στα 25 χρόνια και πραγματικά αισθάνομαι πολύ όμορφα, γιατί σήμερα έχουμε την παρουσίαση ενός βιβλίου που όταν ξεκίνησε να το γράφει, οι περισσότεροι, ας πούμε, από τους φίλους του δεν το βλέπαμε και με τόσο καλό μάτι, αλλά σε συνδυασμό με τα γεγονότα που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, έχει αποδειχθεί πολύ προφητικό. Και πραγματικά όλα όσα γράφονται μέσα, ας πούμε, είναι όλες οι εξελίξεις και όλες οι λύσεις που μπορεί να δώσει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία, ας πούμε. Θέλω να πω δύο λόγια λίγο για τον Χρήστο, ο οποίος γεννήθηκε στην Αθήνα, αλλά μεγάλωσε εδώ στην πόλη μας, στη Λάρισα. Και το 2009, όταν μας είπε, ας πούμε, ότι φεύγει από την Ελλάδα οριστικά, βέβαια, εμείς δεν το πιστεύαμε, γιατί δεν τον είχαμε για τόσο αποφασιστικό τύπο, αλλά αποδείχτηκε από όλες τις κινήσεις που έκανε ότι ήταν, να μην πω τυχερός, γιατί όλα αυτά που διαβάσαμε μετά στο βιβλίο του ήταν μια προνόηση και είχε σχεδιάσει τα πάντα με τέτοια μαθηματική ακρίβεια που εμείς πραγματικά το βγάζουμε το καπέλο, οι φίλοι του. Δεν θέλω να πω περισσότερο, να σας κουράσω. Εγώ σας ευχαριστώ εκ των προτέρων που είστε όλοι εδώ σήμερα, γιατί είναι μια πολύ ωραία στιγμή. Γιατί πιστεύω ότι οι περισσότεροι είστε φίλοι του, γνωστοί του, συγγενείς, βλέπω εδώ πέρα. Και θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσετε λίγο με προσοχή αυτά που θα πει ο Χρήστος, γιατί επαναλαμβάνω ότι είναι όλα πολύ ενδιαφέροντα. Παρακαλώ πολύ, Χρήστο, αν μπορείς, σε παρακαλώ, έλα λίγο μέσα για να σε απολαύσουμε. Ο φίλος μου ο Βασίλης, πολλά χρόνια μαζί, είναι ο υπεύθυνος για αυτήν την εκδήλωση, βοήθησε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε σήμερα εδώ, ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Βάσει των θετικών δεδομένων και των καταστάσεων πάνω, σχετικά με τα events σαν και αυτά, όταν μαζευόμαστε για 3-4 ώρες. Βασικά σκεφτόμουν να κάνω μια πολύ μεγαλύτερη ομιλία, να παρουσιάσω πολλά πράγματα, όλες τις πληροφορίες που μάζεψα αυτά τα 4 χρόνια έρευνας. Γι' αυτό βασίστηκα κλειδώσει τις πόρτες τώρα. Λοιπόν, όχι, το μειώσαμε πάρα πολύ. Το μειώσαμε γύρω στην 45 λεπτά με 1 ώρα, ελπίζω να μην σας κουράσει, αν και οι πληροφορίες είναι πολύ καλές. Για μένα τώρα, εγώ δεν έχω σπουδάσει οικονομολόγος. Εγώ έφυγα το 2009 με το κεφάλι κάτω, απογοητευμένος πάρα πολύ από την Ελλάδα και από το όλο σύστημα. Πήγα στη Σουηδία, είδα κάποια πράγματα πώς λειτουργούν εκεί πέρα και άρχισα να μελετάω από μόνος μου να βρω τι τελικά συμβαίνει, γιατί έπρεπε να φύγω. Και όχι μόνο εγώ, από ό,τι βλέπω να φεύγει πάρα πολλοί κόσμος. Άλλοι φεύγουν, εμείς φεύγουμε και άλλοι έρχονται. Οπότε έβαλα το κεφάλι κάτω 4 χρόνια, έκανα μια συγκεκριμένη έρευνα πάνω στα χρηματοοικονομικά, στην ιστορία του χρήματος, τι είναι χρήμα, τι δεν είναι, τραπεζικό σύστημα. Και ανακάλυψα ότι τελικά τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά από ό,τι μας τα παρουσιάζουν. Δηλαδή είναι απλή λογική. Κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το τραπεζικό μας σύστημα είναι μια καθαρή απάτη, μια καθαρή κλοπή, όπως είναι και η φορολογία, όπως είναι και το νομισματικό σύστημα. Αυτά θα σας δείξω, εγώ την έρευνά μου θα σας δείξω σήμερα, δεν ήρθα να σας το παίξω ούτε ο συγγραφέας του Ελλάδος, ούτε ο οικονομολόγος. Μια προσωπική έρευνα έκανα, και η οποία φυσικά βασίζεται σε κάποια στοιχεία, τα οποία θα σας δείξω σήμερα. Ξεκινώντας λοιπόν, δεν χρονοτριβούμε. Αυτή είναι η ιστοσελίδα μου. Παράλληλα με το βιβλίο μου ετοίμασα και μια ιστοσελίδα πάνω. Είναι προσωπική μου δουλειά. Έχει πάρα πολλές πληροφορίες. Θα σας δώσουν τα κορίτσια μετά μια καρτούλα. Μπορείτε να την επισκεφτείτε, είναι εδώ.
Λοιπόν, ξεκινώντας, θα θέλω να αναφέρω για τα 5 στάδια της αλήθειας και της αφύπνισης. Γιατί πάνω στο ίδιο αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι προσπαθούμε να αφυπνίσουμε τον κόσμο μέσω των πληροφοριών και της αλήθειας. Η αφύπνιση έχει 5 στάδια και είναι τα ίδια για όλους μας, άσχετα αν κάποιοι δεν τα περνάνε αμέσως. Το πρώτο στάδιο είναι το σοκ. Το δεύτερο στάδιο είναι η άρνηση, οι οποίοι, όπως ξέρουμε, είναι λίγο δύσκολο να πιστέψουν. Ή μάλλον αυτά που θα δούμε σήμερα είναι εύκολο να τα καταλάβουμε. Είναι πολύ απλά. Τα κατάλαβα εγώ, τα καταλαβαίνει ο καθένας. Και όπως σας δείξω εγώ, τα καταλαβαίνουν και 12 χρονών κοριτσάκια από τον Καναδά. Το δύσκολο είναι να τα χωνέψουμε. Είναι τόσο απλά, αλλά δεν μπορεί να τα χωρέσει το μυαλό μας. Το τρίτο στάδιο είναι ο θυμός. Όταν τα μάθαινα κι εγώ ήμουν εξοργισμένος. Γι' αυτό και κάθισα και έγραψα αυτό το βιβλίο. Μετά περνάμε στο στάδιο της αναζήτησης, όπου ψάχνουμε να βρούμε, να συνειδητοποιήσουμε αν όντως τελικά είναι έτσι. Και τέλος έρχεται η αποδοχή. Όπως έχει πει ο Mark Twain, είναι ευκολότερο να ξεγελάσει κάποιον παρά να του πεις ότι τον έχουν ξεγελάσει. Και η Gloria Steinem ότι η αλήθεια μπορεί να σε ελευθερώσει, αλλά παράλληλα θα σε εξοργήσει. Λοιπόν, ζούμε σε μια εποχή του απόλυτου παραλόγου, όπου τα πλέον παράλογα θεωρούνται σωστά και λογικά, ενώ η λογική δεν έχει απολύτως καμία θέση και θεωρείται ψέμα, παραλογισμός και χασμάρα. Αυτό το βρήκα από το Facebook 2 μέρες πριν και μου άρεσε πάρα πολύ, γι' αυτό το έβαλα. Την κλεψία την ονόμασαν φόρο, το χαράτσι, αλληλεγγύη, τα κέρδη των τραπεζιτών, εθνικό συμφέρον, την απόλυση εφεδρεία, το ξεπούλημα της χώρας, αξιοποίηση δημόσιας περιουσίας. Και από ό,τι μένει να ονομάσουν και την πείνα διαλογισμό, να γίνουμε σαν τους Θηβετιανούς. Λοιπόν, αυτό είναι ό,τι γράφω πίσω από το βιβλίο, δεν θα σας κουράσω, θα το προχωρήσω. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Ο Δαρβίνος είπε ότι δεν είναι το δυνατότερο είδος που θα επιβιώσει, ούτε το εξυπνότερο, που νομίζουμε ότι είμαστε εμείς, αλλά είναι το είδος το οποίο θα καταφέρει να προσαρμοστεί στις καινούργιες συνθήκες. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια περίοδο που τα πράγματα γύρω μας αλλάζουν. Δυστυχώς προς το χειρότερο. Αλλά πάντα υπάρχουν ευκαιρίες. Λίγα λόγια, λόγια για την ιστορία, για το τραπεζικό και νομισματικό μας σύστημα, αλλά και λόγια των ίδιων τραπεζιτών. Έχω μερικά quotes εδώ. Το χάρτινο χρήμα είναι το νέο είδος σκλαβιάς και διαφέρει από τα προηγούμενα μόνο στο ότι δεν είναι προσωπικό, καθώς δεν υπάρχει άμεση σχέση μεταξύ σκλάβου και αφέντη. Αυτό το έγραψε ο Τολστόι. Τα επόμενα 2 είναι παρμένα από το Federal Reserve της Αμερικής, την Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, της Βοστόνης και του Σικάγο. Στο πρώτο γράφει, όταν εσύ και εγώ κόβουμε μια επιταγή, πρέπει να υπάρχουν τα απαραίτητα κεφάλαια στο λογαριασμό μας, ώστε η επιταγή αυτή να είναι καλυμμένη. Αν όμως το Federal Reserve, η Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής και κατ' επέκταση όλες οι κεντρικές τράπεζες του κόσμου, κόβει μια επιταγή, δεν υπάρχει καμία τραπεζική κατάθεση από όπου τα χρήματα αυτά απορροφούνται. Όταν κόβουν μια επιταγή, δημιουργούν χρήμα από το πουθενά. Όλα, ούτε τα χαρτονομίσματα ούτε οι καταθέσεις έχουν πραγματική αξία. Η πραγματική αξία του δολαρίου και του ευρώ είναι αυτή τη αξία που έχει το κομμάτι το χαρτί από το οποίο είναι φτιαγμένο. Οι καταθέσεις είναι απλές λογιστικές εισαγωγές στα βιβλία και νούμερα στους υπολογιστές. Αυτό δεν μπορούσα να το χωνέψω. Είναι από τα λίγα πράγματα που είδα ξεκινώντας την έρευνά μου. Κάποια λόγια που έχει πει ο Κίσιγκερ κατά των Ελλήνων, ότι χρειαζόμαστε, ότι για να μπούμε σε ένα καλούπι, επειδή είμαστε αντίθεση και αναρχικοί, πρέπει να μας χτυπήσουν στη θρησκεία μας, στον πολιτισμό μας, στην κουλτούρα μας. Αυτό λογικά το βλέπουμε όλοι σήμερα. Σκοπός της τυραννίας είναι να πτωχεύσουν οι πολίτες της, ώστε με τον πλούτο τους να χρηματοδοτήσει στρατούς η τυραννία που θα την προστατεύσουν από αυτούς, καθώς και να τους κρατά απασχολημένους και χωρίς χρόνο να σκέφτονται επαναστάσεις. Για να επιτευχθεί αυτό, η τυραννία πρέπει να επιβάλλει δυσβάστατους φόρους, ώστε να απορροφήσει όλο τον πλούτο των πολιτών και συνάμα να εξασθενήσει την οικονομία με μεγάλα έργα. Αν αυτό δεν το βλέπουμε σήμερα, το τι βλέπουμε. Και όπως έγραψε και στο βιβλίο μου, το 2011-2012, είναι ολοφάνερο πια ότι το σχέδιο είναι να μην υπάρχει ούτε ένας Έλληνας με ιδιωτική περιουσία. Εγώ το πιστεύω 100%. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα έρχεται η μέρα που δεν θα αφήσουν κανένα μας να έχει ιδιωτική περιουσία. Τίποτα. Θα μας τα πάρουν όλα. Και θα σας το αποδείξω γιατί. Για τα 5 πράγματα που θα μιλήσω σήμερα, στα οποία βασίζεται η έρευνά μου, είναι η ιστορία του χρήματος, η εξέλιξη, καταστροφή κατά μέρο του νομισματικού συστήματος, το τραπεζικό σύστημα σκλαβιάς, ο πληθωρισμός και ο χρυσός και το ασήμι. Πολλά πράγματα κατά καιρούς χρησιμοποιήθηκαν σαν χρήματα, όχι ακριβώς χρήματα, σαν μέσο συναλλαγής.
από αρχαιοτά των χρόνων, όπως κοχύλια, ζωηδοί. Κάποια στιγμή οι άνθρωποι ανακαλύψαν το χρυσό και το ασίμι, ήταν ωραία όμορφα μέταλλα, σπάνια μέταλλα, και αρχίσαν και τα κάνανε χρήματα, συγκινώντας από την Αθήνα το περίπου το 400. Για να είναι κάτι χρήματα πρέπει να είναι φορητό, ανθεκτικό, διαιρέσιμο, ανταλλάξιμο, αποδεκτό από μεγάλη μάζα ανθρώπων και να είναι μετρήσιμο. Αλλά το πιο σημαντικό πρέπει να είναι μέσω αποθήκευσης αξίας για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Πράγμα που, όπως βλέπουμε με τα χαρτονομίσματα, δεν το έχουμε. Λοιπόν, λίγα λόγια για την εξέλιξη του νομισματικού μας συστήματος. Λοιπόν, μέχρι το 1870, περίπου όλος ο δυτικός κόσμος, ο πολιτισμένος κόσμος, ας το πούμε, βρισκόταν στο χρυσό κανόνα. Ο χρυσός κανόνας ήταν το εξής, απλό, ότι για κάθε χαρτονόμισμα που είχε στα χέρια σου, όπως είναι το δολάριο που έχω εδώ πέρα, λοιπόν, υπήρχαν τα ανάλογα αποθέματα σε χρυσό ή ασίμι, στο κράτος ή στις τράπεζες. Υπήρχε εποχή που στην Αμερική μπορούσες να πας με το δολάριό σου πίσω, να το δώσεις στην τράπεζα και να πάρεις το ασημένιο σου δολάριο. Αυτό εδώ είναι ένα ασημένιο δολάριο της μίας σογιάς και γράφει πάνω, είναι κρατικό νόμισμα, $1 Αμερικής. Λοιπόν, αυτό ήταν τα χρήματα, αυτό βρισκόταν στις τράπεζες και αυτό εδώ ήταν απλά η απόδειξη που έπαιρνες ότι έχεις τα χρήματά σου στην τράπεζα. Και απλά έχεις τη δυνατότητα να το ξοδέψεις, να το χρησιμοποιήσεις. Κάποια στιγμή πηγαίνουμε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και έτσι όλα τα κράτη αρχίζουν να τυπώνουν έξτρα αποδείξεις στα χρήματα που είχαν στα θησαυροφυλάκια τους. Και έτσι μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, μιας και χρειαζόμασταν ένα σύστημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, επειδή χρειαζόμαστε ένα παγκόσμιο νομισματικό σύστημα ώστε τα κράτη να μπορούν να συναλλάσσονται μεταξύ τους, είπαν στον κόσμο ότι επαναφέραν τον χρυσό κανόνα. Δεν τον επαναφέραν στον χρυσό κανόνα. Υπήρχαν πολύ περισσότερα από αυτά εδώ που δεν αντιστοιχούσαν σε αυτά εδώ πέρα. Γίνεται ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, ξανατυπώνουν πάλι σαν τρελοί οι κεντρικές τράπεζες. Και λίγο πριν πάμε στο Bretton Woods, πρέπει η αναλογία να ήταν γύρω στα 40%. Δηλαδή το κάθε χαρτονόμισμα του κάθε δολάριο να καλύπτονταν μόνο 40% από χρυσό ή ασίμι. Ενώ κανονικά η αναλογία στο χρυσό κανόνα είναι 100%. Βέβαια, πιο πριν ήταν ακόμα καλύτερα, όταν είχαμε απευθείας. Οι άνθρωποι είχαν απευθείας να συναλλάσσονται με χρυσό και ασίμι, διότι κάτι με τουλάχιστον είναι πολύ πιο δίκαιο να σου δώσω κάτι αξίας, κάτι που έχει πραγματική αξία μέσα του, και να πάρω κάτι αξίας. Από το να σου δώσω μια υπόσχεση που μπορεί κάποια στιγμή να μην κρατήσει κάποιος άλλος. Μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο δημιουργούν το Bretton Woods, το οποίο εγώ είχα την εντύπωση ότι ήταν χρυσός κανόνας. Και πολλοί κόσμος, απλός κόσμος που δεν ασχολείται ιδιαίτερα με αυτά. Όμως δεν ίσχυε αυτό. Η Αμερική, εφόσον είχε βοηθήσει στο να νικήσουν οι σύμμαχοι, έκανε το δολάριο το παγκόσμιο νόμισμα και στήριξε το δολάριο σε χρυσό και ασίμι. Και μόνο οι κεντρικές τράπεζες των κρατών είχαν το δικαίωμα να επιστρέψουν δολάρια στην Αμερική και να πάρουν το χρυσό τους. Πρώτος, έτσι, η μόνη υπόσχεση που πήραν από την Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, που ήταν ένα ιδιωτικό ίδρυμα, ήταν ότι δεν θα το παρακάνει τυπώνοντας περισσότερα δολάρια από ό,τι είχαν σε αποθέματα σε χρυσό και ασίμι. Βέβαια, φυσικά το κάνουν, αφού οι κεντρικές τράπεζες και οι εμπορικές τράπεζες από εκεί βγάζουν χρήματα, από εκεί κερδίσουν, από το να τυπώνουν και να τα δανείζουν. Δεν κράτησαν τον λόγο τους. Κάποια στιγμή πρώτος ο Τσάρλς Ντεγκόλ από τη Γαλλία συνειδητοποίησε ότι τα θησαυροφυλάκια της Γαλλίας άρχισαν να γεμίζουν από χαρτί και μελάνι, ενώ δίνανε πραγματικά αγαθά και πραγματικές υπηρεσίες στην Αμερική, και έτσι ζήτησε βάσει του Bretton Woods να πάρει πίσω το χρυσό της η Γαλλία. Και άλλα κράτη ξυπνήσαν και θέλησαν να κάνουν το ίδιο, και κάποια στιγμή αναγκαστικά ο πρόεδρος Νίξον το 1971 απέσπασε το δολάριο από το χρυσό και το ασίμι, και από εκείνη την ημέρα όλα τα χρήματα του κόσμου είναι χαρτί και μελάνι. Δηλαδή έχουν την ίδια αξία με τα χρήματα της μονόπολης που παίζανε μικρή. Μηδέν. Ο μόνος τρόπος για να δούμε πόση αξία έχει αυτό το πράγμα είναι να το κάψουμε και να δούμε πόση θερμότητα θα πάρουμε. Τώρα θα μου πεις γιατί. Η ερώτηση δικιά μου ήταν για ποιο λόγο, εφόσον βγήκε ορθά μπροστά η Αμερική και είπε στο όλο του πλανήτη ότι σας κλέβαμε και δεν πρόκειται να πάρετε τα χρήματα στο χρυσό σας πίσω,
Πώς λένε είναι ο Τρίτος Παγκόσμιος. Κατ' εμέ εκείνη ήταν η μέρα που θα έπρεπε να έχει ξεκινήσει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Δεν έγινε όμως, διότι οι τραπεζίτες κατάφεραν και πείσαν τις κυβερνήσεις ότι είναι καλύτερα έτσι. Διότι τώρα οι κυβερνήσεις θα μπορούσαν να τυπώνουν πολύ περισσότερα από αυτά χωρίς να έχουν την ανάγκη να βασίζονται σε κάτι αξίας. Οπότε οι τραπεζίτες είχαν το δικαίωμα να τυπώνουν όσα χρήματα θέλουν και να τα δανείζουν στις κυβερνήσεις και στα κράτη με τόκο. Και τα κράτη είχαν το δικαίωμα να δανείζονται όσο θέλουν, περνώντας το λογαριασμό κρυφά στους πολίτες τους μέσω του πληθωρισμού. Έτσι λοιπόν από το 1971 και μετά όλα τα χρήματα είναι χαρτί και μελάνι, τίποτα. Και δεν έχουν καμία αξία. Κάτι άλλο σημαντικό που ανακάλυψε είναι το ότι κάθε 30 με 40 χρόνια το σύγχρονο νομισματικό σύστημα αλλάζει. Βλέπουμε 44 χρόνια, 31 χρόνια, 28 χρόνια. Και τώρα βρισκόμαστε σε μια περίοδο που είμαστε 48 χρόνια συν τι έπεται. Από ό,τι έχω καταλάβει και από ό,τι έχω δει και από ό,τι μαθαίνω, μέχρι το 2020 το νομισματικό σύστημα θα αλλάξει και πάλι. Έχει χτυπήσει τα βάρη, δεν μπορεί να πάει παραπέρα. Έχουμε γεμίσει χρέος. Όλος ο πλανήτης χρωστάει. Σε ποιους? Οπότε, αναγκαστικά, θέλοντας και εμείς, και οι ίδιοι έχουν ξεκινήσει να συζητούν για το ποιο θα είναι το επόμενο στάδιο, το καινούριο νομισματικό σύστημα. Και από ό,τι φαίνεται, μάλλον θα πάμε σε κάποιο είδους χρυσό κανόνα που τα χρήματα όλα θα πρέπει να βασιστούν. Ορίστε μερικά παραδείγματα. Αυτό μπορεί να το δείτε και μετά. Λοιπόν, για τα χρήματα. Αυτά είναι παλιά δολάρια. 10 δολάρια. Απάνω γράφει Silver Certificate. Δεν γράφει όπως το καινούργιο του δολάριο Federal Reserve Note, δηλαδή ένα σημείωμα του Federal Reserve. Λέει ότι είναι πιστοποιητικό σε ασήμι. 10. Αυτό αντιστοιχούσε σε 10 ουγγιές ασήμι. Έχουμε και σε χρυσό της μίας ουγγιάς. Αυτό είναι 20 ουγγιές χρυσό, νομίζω. Μία ουγγιάς. 5. Και κάτω βλέπουμε το σημερινό δολάριο, το οποίο είναι ένα τίποτα. Τα χρήματα όλου του πλανήτη είναι χρέος, φόροι και σκλαβιά. Τίποτα. Για να δούμε τώρα τη διαφορά. Πώς μας κοροϊδέψανε, γιατί τα εθνικά νομίσματα δεν είναι χρήματα. Όπως είπαμε, πρέπει να είναι φορητά. Και τα δύο είναι φορητά. Και αυτό που θα το πάρουμε μαζί μας και το άλλο. Πρέπει να είναι ανθεκτικά. Έχω ερωτηματικό εκεί, γιατί πόσο ανθεκτικό είναι αυτό, μπορεί να καεί ή να πέσει νερό πάνω ή να το σκίσουμε. Αυτό εδώ δεν θα πάθει τίποτα ακόμα και σε φωτιά. Μπορεί να γίνει μια άμορφη μάζα, αλλά η αξία του δεν χάνεται. Διαιρέσιμα. Πάλι ερωτηματικό, γιατί ναι, μπορεί να έχουμε ψηλά και γι' αυτό και γι' αυτό, αλλά αυτό αν το κόψω στη μέση δεν θα έχει. Δεν θα έχω τώρα αντί για ένα δολάριο 50 cents και 50 cents, καταστράφηκε. Ενώ αυτό αν το κόψω στη μέση, η αξία του δεν χάνεται. Να είναι ανταλλάξιμα, να είναι αποδεκτά, που όλο και περισσότερος κόσμος αρχίζει να μην τα θέλει. Γύρω στις 120 χώρες χρησιμοποιούσαν το δολάριο μέχρι πρόσφατα, τώρα νομίζω έχουν μείνει 52. Να είναι μετρήσιμα και το βασικότερο να είναι μέσω αποθήκευσης αξίας. Αυτό εδώ δεν πρόκειται ποτέ να χάσει την αξία του. Μπορεί να πέσει, μπορεί να το παλεύουν, να το παίζουν στο χρηματιστήριο, αλλά ποτέ δεν θα πάει στο μηδέν. Όπως μια μετοχή ή όπως το χαρτί, που έτσι συμβαίνει. Πάντα. Τι είναι νόμος. Δεν υπάρχει νόμισμα που να είναι fiat currency, όπως το λένε, να μην στηρίζεται σε κάτι πραγματικής αξίας που να μην έχει πάει κάποια στιγμή στο μηδέν. Όλα πάνε στο μηδέν. Ορίστε. Αυτό εδώ είναι το δολάριο. Είναι η αγοραστική δύναμη του δολαρίου. Μέσα στα 100 χρόνια από το 1913, τη δημιουργία της Κεντρικής Τράπεζας, της Ιδιωτικής Κεντρικής Τράπεζας της Αμερικής, μέχρι το 2013. Η αγοραστική του δύναμη από $1 έχει πάει στα 2 cents. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν το 1913 αγοράζαμε ένα σακάκι, σήμερα αγοράζουμε τα κουμπιά. Το ίδιο σημαίνει και με το ευρώ. Έτσι. Το ευρώ έχει χάσει περίπου το 36% της αγοραστικής του δύναμης μέσα σε 12 μόλις χρόνια. Μας μπερδεύουν με τις ισοτιμίες, ναι, ευχαριστώ. Μας μπερδεύουν με τις ισοτιμίες δολαρίου και ευρώ. Βλέπουμε το ευρώ, λέμε ανέβηκε το ευρώ ή έπεσε το δολάριο. Και τα δύο πέφτουν. Γιατί μόλις τυπώνει η Αμερική για να μπορέσει να εξάγει, να έχει φθηνότερο νόμισμα να μπορέσει να εξάγει στην Ευρώπη, στην Κίνα ή στον υπόλοιπο πλανήτη, μετά τυπώνουν και οι Ευρωπαίοι που δυσκολεύονται να εξάγουν για να μπορέσουν να εξάγουν και αυτά τα δικά του. Μετά τυπώνουν και οι Κινέζοι για να εξάγουν τα δικά του. Μετά τυπώνουν και οι Ρώσοι. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε έναν αγώνα δρόμου για το ποιο θα πάει πρώτο το νόμισμά του στο μηδέν. Αυτούς τους τρεις, το μόνο πράγμα που έχουν μεταξύ τους κοινό είναι το ότι αρνήθηκαν να πουλήσουν το πετρέλαιό τους για δολάρια. Θα πάω λίγο πίσω. Μετά λοιπόν το 1971 η Αμερική έπρεπε κάπου να στηρίξει τα δολάρια της, εφόσον ήταν αέρας. Έπιασε λοιπόν όλα τα κράτη της Μέσης Ανατολής που είχαν πετρέλαιο και τους είπε: εμείς θα σας προστατεύουμε. Τους πούλησε προστασία με άλλα λόγια.
Εμείς θα σας προστατεύουμε και εσείς θα πουλάτε το πετρέλαιό σας αποκλειστικά για δολάρια. Πάθαν και αυτοί το ίδιο με τον Ντεγκόλ στη Γαλλία. Γεμίσαν τα προφυλάκια του δολάρια. Αυτοί δεν θέλαν δολάρια, δεν θέλαν χαρτί. Αυτούς τους ενδιέφερε κάποια ακίνητα στην Αμερική, χρυσός, ίσως ασύνη. Και κάποια στιγμή, βλέποντας και αυτά που γίνονται τώρα στη Μέση Ανατολή, είπαν: μα δεν είστε και πολύ φίλοι μας. Θα πάψουμε να πουλάμε το πετρέλαιό σας για δολάρια. Στην Αμερική δεν τους ενδιαφέρει. Νομίζω ο κόσμος ότι οι πόλεμοι γίνανε στην Μέση Ανατολή για να κλέψουν το πετρέλαιό τους. Το πετρέλαιό τους το κλέβαν έτσι και με χαρτί. Τους δίνανε χαρτί και πέραν το πετρέλαιο. Δεν χρειάζεται να κάνουν επεμβάσεις. Ο μόνος λόγος που έγιναν οι επεμβάσεις είναι για να επαναφέρουν το πετρέλαιο στο δολάριο, ώστε να μην καταρρεύσει το δολάριο, να το κρατήσουν λίγο ακόμα. Ο πραγματικός υπός της ανθρωπότητας είναι μόνο οι τράπεζες. Αυτή είναι γνώση την οποία δεν την έχουν πολλοί. Το 95% των ανθρώπων έχει άγνοια πάνω σε αυτό το θέμα. Και γι' αυτό και συνεχίζουν να γίνονται αυτά. Άμα τα ξέραμε, κάτι θα είχαμε κάνει, θα το είχαμε αλλάξει. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Για να πάμε τώρα στην δεύτερη μεγαλύτερη απάτη, που ονομάζεται τραπεζικό σύστημα, fractional reserve banking, τα κλασματικά αποθεματικά. Ούτε αυτό το ήξερα. Μετά από χρόνια μελέτης του συνειδητοποίησα. Με απλά λόγια γίνεται το εξής. Όταν πάω εγώ και καταθέσω $1.000 στην τράπεζα, η τράπεζα βάσει των κλασματικών αποθεματικών έχει το δικαίωμα να κρατήσει 10% στο λογαριασμό μου, σε περίπτωση που χρειαστώ κάποιο να κάνω κάποια ανάληψη. Μου κλέβει ουσιαστικά το 90%, τα $900 και τα δανείζει σε κάποιον άλλο. Αυτός ο άνθρωπος δεν τα πήρε σαν δάνειο για να τα πάρει κάτω το μαξιλάρι του, καθ' αγόρασε ένα σπίτι, ένα αυτοκίνητο, οπότε θα τα δώσει σε έναν τρίτον, τον πολιτή. Αυτή τη στιγμή λοιπόν στο σύστημα υπάρχουν $1.900. Εγώ έχω ένα γραφείο στα χέρια μου που λέω ότι έχω $1.000 στην τράπεζα και κάποιο άλλο έχει $900 στο χέρι, ο οποίο κάποια στιγμή θα τα καταθέσει και αυτό στην τράπεζα. Άσχετα αν είναι η ίδια ή στη δικιά του, δεν παίζει ρόλο. Θα κάνουν το ίδιο ακριβώς. Θα του κρατήσουν 10% στο λογαριασμό του, θα του κλέψουν τα υπόλοιπα, θα τα δανείσουν σε κάποιον άλλο. Λοιπόν, με αυτό το σύστημα, δηλαδή το τραπεζικό σύστημα νομιμοποίησε την παραχάραξη χρήματος. Δημιουργούν χρήμα από το πουθενά και του δανείζουν και με τόπο. Λοιπόν, με αυτή τη λογική, με αυτό το σύστημα, κάποια στιγμή η τράπεζα καταλήγει να έχει τα $1.000 στους λογαριασμούς της και άνθρωποι να χρωστάνε σε αυτή την τράπεζα $9.000. Και αν αυτά είναι, ας πούμε ότι αυτός εκεί δεν είναι άνθρωπος, δεν είναι ένας άνθρωπος, είναι ένα κράτος, έτσι. Αυτός εδώ. Λοιπόν, και όλα αυτά τα δολάρια είναι όσα κυκλοφορούν στην οικονομία του. Πώς είναι δυνατόν με $1.000 οι άνθρωποι, οι πολίτες να ξεπληρώσουν ένα χρέος $9.000? Γι' αυτό το χρέος μεγαλώνει και μεγαλώνει. Αναγκαστικά η κυβέρνηση θα ξαναπάει στην κεντρική τράπεζα, θα ξανατυπώσει χρήμα με τόπο, το ίδιο χρήμα θα καταλήξει στις τράπεζες, θα μεγεθυνθεί πάλι. Και αυτό συμβαίνει, αυτό γίνεται. Και αυτό το χρέος του πλανήτη πλέον έχει φτάσει στα 63, από ό,τι λένε, πρέπει να είναι πολύ παραπάνω. Και αν μαζέψουμε όλα τα κομμένα χαρτονομίσματα του πλανήτη, από όλες τις χώρες, δεν φτάνουν ούτε το 10%. Δεν μπορούμε να ξεχρεώσουμε. Ο μόνος τρόπος για να ξεχρεώσουμε είναι να ξαναδανειστούμε. Και να ξαναδανειστούμε και να ξαναδανειστούμε. Αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα. Όπως είπα, εγώ δεν είμαι οικονομολόγος. Δεν ξέρω ούτε τους τεχνικούς όρους. Εγώ έπιασα τη ρίζα. Το τι ακριβώς συμβαίνει, το τι είναι χρήμα. Περισσότεροι δεν το γνωρίζουν. Δυστυχώς. Ή δεν του συμφέρει, αμέσως κάπως έτσι του λέει. Η κυβέρνηση με την Κεντρική Τράπεζα, οι οποίες οι περισσότερες είναι ιδιωτικές ή έχουν κάποιοι ιδιώτες στο χέρι τους μέσα, ανταλλάσσουν υποσχέσεις. Λέει η κυβέρνηση, OK, χρειάζομαι $1.000.000. Ωραία, λέει η Κεντρική Τράπεζα. Θα σου δανείσω $1.000.000, αλλά θα μου δώσει ένα χαρτί που λέει ότι μου χρωστάτε $2.000.000, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να πληρώσει και τον τόπο. Σε 30 χρόνια, 40 χρόνια. Με τόπο φυσικά, έτσι. Πάνε μαζί στο νομισματοκοπείο και τυπώνουν ένα χαρτί τουαλέτας, το οποίο με τόκο μετά το δανείζουν στις εμπορικές τράπεζες, οι οποίες με τόκο, εφόσον έχει αυξήσει το ποσό 9 φορές, το δανείζει σε όλους εμάς και μένουμε με χρέος και να πληρώνουμε φόρους στην κυβέρνηση, όποια κυβέρνηση, ούτως ώστε η κυβέρνηση να μπορέσει να ξεπληρώσει το χρέος που είχε, συν τον τόκο που δεν φτάνει, δεν υπάρχουν πλέον τα χρήματα, και γίνεται αυτός ο φαύλος κύκλος. Όλα τα χρήματα είναι χρέος. Όταν συνειδητοποίησα ότι όλα τα χρόνια που δούλευα, ό,τι χρήματα έχω βγάλει με τον κόπο μου, με τον υδρότα μου, λοιπόν, όλα αυτά τα χρήματα τελικά δεν τα κέρδισα, ας νόμιζα ότι τα κέρδισα. Έτσι, μου τα δίναν δανεικά και κάποια στιγμή θα χρειαστεί να δώσω και τον τόπο πίσω. Ό,τι έχω αγοράσει με αυτά τα χρήματα είναι χρωστούμενο. Απλά οι τραπεζίτες αυτή τη στιγμή αποφασίσαν, ήρθε η ώρα να κάνουν τη συγκομιδή τους. Να πάρουν πίσω ό,τι μας δάνεισαν, τον αέρα, και να πάρουν τις περιουσίες μας. Αν αυτό δεν είναι σκλαβιά, τότε ποιο είναι?
Πληθωρισμός. Μεγάλωσα με την εντύπωση ότι ο πληθωρισμός είναι οι τιμές που αυξάνουν στα προϊόντα και στις υπηρεσίες. Λόγω κάποιων μεσαζόντων που θέλανε να βγάλουν όλο και περισσότερο κέρδος, επειδή το πετρέλαιο ανέβαινε. Τελικά δεν είναι έτσι. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι αυτή είναι η γη που ζούμε. Και αυτοί είμαστε 10 άνθρωποι που ζούμε σε αυτή τη γη. Λοιπόν, όλα υπάρχουν $100. Αυτό είναι ο πλούτος της γης. Σε χρήμα, ας πούμε, που αντιπροσωπεύει τα αγαθά και όλα τα αγαθά και τις υπηρεσίες. Έτσι λοιπόν, ο καθένας από εμάς έχουμε $10. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε το 10% του παγκόσμιου πλούτου. Έτσι. Ας υποθέσουμε τώρα ότι αυτοί οι δύο κύριοι εδώ πέρα, ο ένας είναι ο κυβερνήτης, η κυβέρνηση, και ο άλλος είναι ο τραπεζίτης. Και συνεννοούνται να δημιουργήσουν από το πουθενά άλλα $100 και να τα ρίξουν στην οικονομία. Τώρα υπάρχουν $200 στην οικονομία. Κρατάει ο ένας τα 50, κρατάει ο άλλος τα 50, και τώρα ξαφνικά έχουν αυτοί οι δύο από 60, εμείς έχουμε από 10. Δεν ήρθε κανένας να μας κλέψει. Τώρα όμως έχουμε το 5% του παγκόσμιου πλούτου. Κανένας δεν ήρθε στο σπίτι μας να μας κλέψει τα χρήματά μας. Αυτομάτως όμως τα χρήματα που έχουμε αξίζουν το μισό από ό,τι άξιζαν πριν. Αυτό είναι ο πληθωρισμός. Έτσι μας κλέβουν. Και επειδή δεν υπήρξε χρονιά που κάποιο κράτος να είχε αντιπληθωρισμό, όλοι πληθωρισμό έχουμε. Σημαίνει ότι νέο χρήμα μπαίνει στην οικονομία. Τυπώνουν κάθε χρόνο. Τυπώνουν και τυπώνουν και τυπώνουν. Και αυτά τα χρήματα κλέβουν αξία από τα χρήματα που ήδη υπάρχουν. Και τα έχουμε εμείς. Όσοι έχουμε ακόμα. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι ένα μέμο από το Association Bankers of America το 1891. Είναι ακριβώς ό,τι συμβαίνει σήμερα. Το έχουν ξανακάνει. Απλά αυτή τη φορά το κάνουν σε παγκόσμιο επίπεδο. Την 1η Σεπτεμβρίου του 1894 δεν θα αναθεωρήσουμε τα δάνεια για κανέναν και σε καμία περίπτωση. Την 1η Σεπτεμβρίου θα απαιτήσουμε τα χρήματά μας. Θα κλείσουμε τις επιχειρήσεις και θα κατάσχουμε τα ακίνητα όλα. Θα πάρουμε τα 2/3 από τις φάρμες και τα χωράσουμε δυτικά του Μισισιπί στην τιμή που εμείς θέλουμε και οι ιδιοκτήτες θα μετατραπούν σε ενοικιαστές όπως στην Αγγλία. Το κεφάλαιο πρέπει να προστατευτεί με κάθε τρόπο και νόμο. Αυτό είναι από το περιοδικό των τραπεζιτών της Αμερικής. Το 1924. Λοιπόν, το κεφάλαιο πρέπει να προστατευτεί με κάθε τρόπο και νόμο. Τα χρέη πρέπει να συλλεχθούν και οι μετοχές, τα bonds και τα ακίνητα να κατασχεθούν το συντομότερο δυνατό. Όταν ο απλός κόσμος χάσει το σπίτι του μέσω της νομοθεσίας, της φορολογίας δηλαδή, θα γίνει πιο μαλθακός και ευκολοκυβέρνητος από αυτούς που διαχειρίζονται τα οικονομικά. Μεταξύ μας γνωρίζουμε ποιοι και πώς δημιουργούν έναν υπεριαλισμό και μέσω του κεφαλαίου θα κυβερνήσουν τον πλανήτη διαιρώντας τους ψηφοφόρους με το πολιτικό σύστημα και προκαλώντας χάος, στρέφοντας την προσοχή τους σε ερωτήματα και ανησυχίες άνευ σημασίας. Έτσι θα εξασφαλίσουμε για μας αυτό που τόσα χρόνια προσεκτικά σχεδιάζουμε και επιτυγχάνουμε. Ό,τι ακριβώς συμβαίνει στην Ελλάδα. Δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Εμείς νομίζουμε ότι συμβαίνει στην Ελλάδα. Συμβαίνει σε όλο τον κόσμο. Για παράδειγμα, λίγοι ξέρουν ότι αυτή τη στιγμή στον Καναδά μια ομάδα ανθρώπων έχει μηνύσει και την τράπεζα και την Κεντρική Τράπεζα του Καναδά και τους υπουργούς οικονομικών και τη Βασίλισσα του Καναδά και κερδίζουν τη μία δίκη μετά την άλλη. Τώρα νομίζω έχουν φτάσει στο σημείο που αν ξανακάνουν έφεση θα πάνε στο ανώτατο δικαστήριο. Για το λόγο του ότι δημιουργούν και δημιουργούν χρήματα από το πουθενά και κλέβουν τον κόσμο, τους Καναδούς. Και στην Αμερική κυνηγάνε το Federal Reserve, το Bloomberg Group. Ένα παράδειγμα. Αυτές είναι 20 ουκιές ασίμι. Το 2001 είχαν $90, το 5 140, το 7 280 και όσο πάει ανεβαίνει. Τώρα πέφτουν οι τιμές, γιατί θα σας εξηγήσω αργότερα γιατί πέφτουν οι τιμές. Λοιπόν, αυτό που θέλω να δείξω εδώ είναι το ότι οι 20 ουκιές ασίμι είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα. Ήταν και το 2001 και το 2011. Δεν άλλαξε κάτι, ούτε το βάρος τους άλλαξε, ούτε η καθαρότητά τους άλλαξε, ούτε τίποτα. Δεν είναι λοιπόν το ασίμι που ανεβαίνει σε αξία ή σε τιμή, είναι τα δολάρια που έχουμε που χάνουμε. Γι' αυτό υπάρχει ο πληθωρισμός, γι' αυτό τα πάντα ανεβαίνουν. Δεν ανεβαίνουν τα πάντα, τίποτα δεν ανεβαίνει. Όλα είναι σταθερά, σε γενικές γραμμές. Είναι το χρήμα που χάνει την αξία του. Κανένας επίσης δεν γνωρίζει ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 4 φορές λιγότερο ασίμι σε αποθέματα από ότι έχουμε χρυσό. Αν μοιράσουμε όλο το χρυσό αυτή τη στιγμή του πλανήτη που υπάρχει σε αποθέματα σε όλους μας, θα πάρουμε από 1 τρίτο, δηλαδή από 1 λίρα ο καθένας. Αν δοκιμάσουμε να κάνουμε το ίδιο με το ασίμι, θα πάρουμε 1/14 του σουγιάς. Γιατί το ασίμι, εκτός από νομισματική αξία που έχει και αποθήκευση πλούτου και κοσμήματα, που γίνεται και ο χρυσός, έχει 10.000 χρήσεις στη βιομηχανία. Οτιδήποτε έχει σχέση με τεχνολογία έχει ασίμι μέσα. Αλλά το χρησιμοποιούμε σε τόσο μικρές ποσότητες που είναι δύσκολο να το κάνουμε ανακύκλωση και ειδικά σε αυτή την τιμή δεν αξίζει. Έχω ακούσει ανθρώπους που λένε ότι το ασίμι αυτή τη στιγμή πρέπει να φτάσει τουλάχιστον στην τιμή του χρυσού για να το
για να αξίζει τον κόπο να το κάνουμε ανακύκλωση. Και έτσι πετάγεται στις χωματέρες και θάβεται. Ορίστε μερικά παραδείγματα. Εκτός από τους επενδυτές και όσους το θέλουν για αργότερα, αν τυχόν ξαναγυρίσουμε στο χρυσό κανόνα, τα solar parks, τα ηλιοσυλλέκτες, τα μελάνια, ό,τι έχει σχέση με τεχνολογία. Επίσης έχει πολλές εφαρμογές στην ιατρική. Θα το δούμε παρακάτω. Ό,τι έχει σχέση λοιπόν με τεχνολογία. Και με τα ρούχα μας. Οι κάλτσες μας, οι καλές κάλτσες έχουν μόρια από ασίμι μέσα, γιατί σκοτώνουν τα βακτηρίδια και έτσι δεν έχουμε κακοζημία. Λοιπόν, τι είναι λοιπόν το ασίμι? Αυτό το υπέροχο μαζί είναι ένα σπάνιο μέταλλο, όπως είναι και ο χρυσός, όχι τόσο σπάνιο, η αναλογία αυτή τη στιγμή είναι 1/10. Είναι ο καλύτερος αγωγός θερμότητας από όλα τα μέταλλα. Είναι ο καλύτερος αγωγός ηλεκτρισμού από όλα τα μέταλλα. Είναι το μέταλλο που αντανακλά το φως καλύτερα από όλα τα μέταλλα. Στους καθρέφτες μέσα έχει ασίμι. Είναι αντιμικροβιακό και αντιβακτηριδιακό, αντιαλλεργικό μέταλλο. Είναι μαλακό, λυγίζει, χωρίς να σπάει. Μπορούμε να το κάνουμε πολύ λεπτά φύλλα. Μπορεί να δουλευτεί εύκολα και δεν διαβρώνεται, δεν χαλάει. Γι' αυτό λέμε ότι το ασίμι και ο χρυσός είναι χρήματα, γιατί κρατάνε την αξία του. Το πέταξε στη θάλασσα, μετά από 10.000 χρόνια θα είναι εκεί. Μπορεί να μαυρίσει, μπορεί 1.000, αλλά η αξία του είναι αξία του. Το λιώσει, θα το καθαρίσει, το ξαναπαίρνει. Τι άλλο εκτός από το ασίμι είναι φτηνότερο σήμερα από το 1980 που έχει φτάσει $50 η ουγγιά. Τίποτα δεν είναι φτηνότερο. Με την ψευδή πληθωριστική αναπροσαρμογή, σήμερα θα έπρεπε να έχει $130, το ποσοστό στα 2.300. Παίρνοντας απλά την αναλογία 1/10, γιατί έτσι βγαίνει από τη γη, για κάθε μία ουγγιά χρυσό που μπορούμε να βγάλουμε, κατορθώνουμε να βγάλουμε 10 ουγγιές ασίμι. Άρα ουσιαστικά η αναλογία θα είναι 1/10. Πόσο στοιχίζει ο χρυσός? 1.200, 120 πρέπει να στοιχίζει πια το ασίμι, συγγνώμη. Και όχι 16 ή 20 που στοιχίζει τώρα. Και επειδή έχουμε λιγότερο, θα πρέπει να είναι ακόμα παραπάνω. Είχαμε πολύ λιγότερο ασίμι το 1980, πολύ λιγότερους ανθρώπους το 1980. Μόνο το 50% του κόσμου μπορούσε να συμμετάσχει τότε στην αγορά αργύρου για να το σπρώξει στα $50 που είχε φτάσει. Πολύ πιο σταθερή οικονομία, πολύ λιγότερο χρέος, πολύ λιγότερη κατανάλωση αργύρου στις βιομηχανίες. Και όταν έρθει στο φως το ότι μέσω του χρηματιστηρίου εμπορευμάτων έχουν πουλήσει, κάνουν την ίδια ακριβώς απάτη με τα κλασματικά αποθεματικά των τραπεζών. Έχουν πουλήσει 50 με 100 φορές περισσότερο ασίμι και χρυσό από ό,τι έχουν στα χέρια τους. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που αγοράζουν μέσω του χρηματιστηρίου ασίμι και χρυσό, νομίζουν ότι έχουν ασίμι και χρυσό και έχουν χαρτί στα χέρια τους. Είναι σαν ένα παιχνίδι με αυτό που παίζαμε με τις μουσικές καρέκλες. Είναι 100 άνθρωποι γύρω-γύρω με ένα χαρτί στα χέρια και τρέχουν για το ποιο θα κάτσει. Αυτοί νομίζουν ότι υπάρχουν 100 καρέκλες. Δεν υπάρχουν. Υπάρχει μία και σε αυτή τη μία κάποιο ήδη κάθεται και το έχει στα χέρια του. Όταν θα αποκαλυφθεί αυτό, που ήδη η JP Morgan είναι στα δικαστήρια, την κυνηγάνε. Για αυτό το manipulation, το αν θυμάμαι την ελληνική λέξη, συγγνώμη, θεώρηση τη παρουσίαση μου τη κάνω στα αγγλικά. Μέχρι τώρα είναι η πρώτη παρουσίαση που κάνω στα ελληνικά. Λοιπόν, αν τυχόν θελήσουν οι ΙΠΑ να επιστρέψουν στο χρυσό κανόνα και να καλύψουν τα δολάρια με χρυσό και ασίμι, θα πρέπει ο χρυσός να πάει στα $20.000 και το ασίμι στα $2.000. Έχει αξία, έχει κάποιο νόημα αυτό? Το πόσα δολάρια θα δώσεις για να πάρεις, το πόσο χαρτί μάλλον στοιχίζει το ασίμι και το χρυσός? Όχι, δεν έχει καμία σχέση. Παίζονται πάρα πολλά. Και αν το χρέος του πλανήτη προσπαθήσει να στηριχθεί στο χρυσό και το ασίμι, τότε μιλάμε για ευθεία απίστευτη. Ποιος καθορίζει λοιπόν την τιμή του χρυσού και του αργύρου? Αυτό είναι γράμμα του JP Morgan προς το γιο του. Εμείς κανονίζουμε την τιμή του χρυσού και του αργύρου, ώστε να καθιστούμε αυτά τα μέταλλα πολύτιμα ή όχι. Δηλαδή στο χρηματιστήριο εμπορευμάτων υπάρχουν άνθρωποι που λένε σου χρωστάω 5.000 ουγγιές ασίμι, σου χρωστάω 5.000 ουγγιές, σου χρωστάω 5.000 ουγγιές χρυσό, σου χρωστάω. Αυτά είναι τα μελλοντικά συμβόλαια. Δεν υπάρχει. Δεν το έχουν στα χέρια τους. Και μπορούν να πουλάνε όσο θέλουν. Γι' αυτό και ρίχνουν την τιμή τώρα τόσο χαμηλά. Προσπαθούν να πάρουν πίσω, να τρομάξουν τον κόσμο που ήδη είχε πάρει σε μεγαλύτερη τιμή για να το πάρουν πίσω σε φθηνότερη τιμή. Έτσι κερδίζουν. Όπως γίνεται και με το χρηματιστήριο. Το ανεβάζουν σιγά σιγά, κερδίζουν, το ρίχνουν μία, πάει κάτω, φοβάται ο κόσμο, ξεκουλάει, το ξαναπαίρνουν πίσω φθηνότερα. Και έτσι βγάζουν το κέρδος τους. Αυτή τη στιγμή η Ρωσία και η Κίνα μέχρι πριν 10 χρόνια ήταν η μεγαλύτερη εξαγωγή πολύτιμων μετάλλων στον κόσμο. Και σε χρυσό και σε ασίμι. Τα τελευταία 10 χρόνια όχι μόνο δεν πουλάνε, δεν βγαίνει τίποτα από αυτά που βγάζουν από τη γη, αγοράζουν. Και ο λόγος είναι απλός. Προσπαθούν να ξεπλουτωθούν όλα τα άχρηστα δολάρια, όλα τα άχρηστα ευρώ που έχουν μαζέψει μέχρι τώρα και να πάρουν πράγματα αξίας. Και ίσως τώρα με την BRICS που έχουν κάνει τη συνεργασία να επαναφέρουν το χρυσό κανόνα. Η Ινδία κάνει το ίδιο. Η Ολλανδία πρόσφατα πήρε ένα μεγάλο μέρος του χρυσού της, των αποθεμάτων της που τα είχαν εκτός.
Το ίδιο προσπαθεί να κάνει και η Γερμανία εδώ και 4 χρόνια νομίζω. Ζητάει το χρυσό της από την Αμερική. Και τους είπαν θα πάρει 8 χρόνια για να τον πάρουν. Και νομίζω από τα. Δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πόσο. Το μόνο που τους επιτρέψαν να κάνουν είναι να πάνε στην Αμερική, να τους ανοίξαν μια πόρτα και τους δείξαν το χρυσό μέσα. Και τους λένε, κάπου εδώ είναι και ο δικός σας. Επίσης η βιομηχανία και σιγά σιγά αρχίζουν και ξυπνάνε και οι πολύ πλούσιοι επενδυτές πάνω στο ασίμι και το χρυσό. Ορίστε και οι τράπεζες, που το κέρδος τους είναι το χρήμα, το χάρτινο χρήμα. Πλέον δεν το θέλουν ούτε αυτές. HSBC το 2013 αγόρασε ασίμι αξίας $876 εκατομμυρίων. Πρόσφατα, JP Morgan, τον Απρίλιο αυτό, ο τίτλος ήταν από ένα άρθρο, αγοράζουν ασίμι και σαν να μην υπάρχει αύριο, προετοιμάζονται για κάποια μεγάλη κρίση. Ενώ λένε στον κόσμο ότι μην αποταμιεύετε σε αυτά, είναι επικίνδυνα, δεν είναι καλά. Μέσα σε μια εβδομάδα πήραν γύρω στα 8 εκατομμύρια ουγγιές ασίμι. JP Morgan. Χρυσός. Πρόσφατα, ακόμα πιο πρόσφατα, Αύγουστο του 2006, και η Goldman Sachs και η HSBC αγοράσαν η μία 3,2 τόνους χρυσού και η HSBC 3,9 τόνους χρυσού. Και μάλιστα από ό,τι νομίζω αυτό είναι από το Bloomberg, δεν είμαι σίγουρος εγώ. Και πήραν παραλαβή, έτσι, δεν αγοράσαν χάρτινο μέσω του χρηματιστηρίου, πήραν παραλαβή. Και μάλιστα για λογαριασμό της τράπεζας και όχι για κάποιον πελατών της που θα μπορούσε να πει σε εντάξει, το πάρει ο Σάκελα. Ήταν ένας από τους ανθρώπους που άνοιξε τα μάτια πάνω σε πολλά πράγματα. Έχω διαβάσει όλα τα βιβλία, το ένα είναι καλύτερο από το άλλο. Το συνιστώ δηλαδή καλύτερα να μην πάρετε το δικό μου το βιβλίο και να πάρετε το δικό του το βιβλίο. Αυτός ο άνθρωπος επίσης λέει ότι οι πλούσιοι επενδύουν τα χρήματά τους και ό,τι περισσεύει το ξοδεύουν, ενώ οι υπόλοιποι από εμάς ξοδεύουμε ό,τι έχουμε και αν περισσέψει κάτι επενδύουμε. Προφανώς μιλάει για το παθητικό σώμα. Ορίστε κάποιες μορφές από ασίμι που επενδύουν οι έξυπνοι άνθρωποι σήμερα. Θα δούμε. Έτσι λένε αυτοί ότι είναι έξυπνοι. Το τραπεζικό σύστημα επίσης αλλάζει. Αυτό είναι κάτι καινούριο, το ανακάλυψα 4 μήνες, εδώ και 4 μήνες. Προσπαθεί να επαναφέρει κατά κάποιο τρόπο το χρυσό κανόνα. Είναι δηλαδή μια καινούργια υπηρεσία, ένα καινούργιο είδος του τραπεζικού συστήματος, όπου αντί να ανεβάσω σε ένα λογαριασμό, στην Ελλάδα για παράδειγμα, θα ανεβάζει σε έναν διεθνή λογαριασμό, ο οποίος λογαριασμός αντιστοιχεί σε χρυσό και έχει ουσιαστικά τα χρήματά σου σε χρυσό, τα οποία φυλάσσονται σε κάποιο ιδιωτικό vault της BRICS. Και θα μου πεις, εντάξει, αυτό το ξέραμε, υπήρχε και από πριν. Ναι. Απλά τώρα όμως αυτό συνδέεται με μια debit card και σιγά σιγά όλα έτσι θα γίνουν. Εφόσον πάμε να αλλάξει το τραπεζικό σύστημα αυτό. Και μπορείς να το ξοδέψεις κιόλας. Να κάνεις την αλλαγή σου, να είσαι επιχειρηματίας και τα κέρδη της επιχείρησης σου ή τα έσοδα να πηγαίνουν εκεί πέρα. Το υποστηρίζουμε και αυτό. Αυτό λέγεται Bitgold. Ίσως κάποιοι από εσάς γνωρίζουν το Bitcoin. Είναι πιο παλιό, με είχαν πλησιάσει παλιότερα, αλλά δεν ασχολήθηκα με το Bitcoin, γιατί το Bitcoin δεν είναι τίποτα άλλο όπως από το δολάριο και το ευρώ. Δηλαδή δεν έχει κάποια συγκεκριμένη αξία, δεν αντιπροσωπεύεται από κάτι. Το μόνο που το αντιπροσωπεύει είναι η πίστη των ανθρώπων ότι αυτό το πράγμα έχει αξία. Και ότι σήμερα, αν αγοράζω κάτι, θα συνεχίσω και αύριο να μπορώ να αγοράζω κάτι με αυτό. Αλλά είναι ηλεκτρονικό νόμισμα χωρίς βάση. Λοιπόν, μετά από όλα αυτά που είπαμε σήμερα εδώ πέρα, ήταν και τα δικά μου ερωτήματα όταν τελείωσα την έρευνά μου. Τι τελικά δανείστηκε η χώρα μας, τι τελικά δανείστηκε η Ελλάδα. Δανείστηκε μερικούς τόνους ξυλίας και μερικούς τόνους μελάνι. Αυτό ήταν όλο. Και τώρα θέλουν να μας πάρουν τα πάντα. Τι τελικά αντιπροσωπεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι τελικά αντιπροσωπεύει το ευρώ. Και το κύριο ερώτημα που μαλώνουν όλοι σήμερα στην Ελλάδα είναι το δραχμή ή ευρώ. Το οποίο δεν ισχύει καθόλου. Είτε δραχμή είτε ευρώ είναι το ίδιο πράγμα. Το κανονικό ερώτημα έπρεπε να είναι χαρτί ή χρυσό και ασίμι. Και όχι δραχμή ή ευρώ. Φορολογία. Όπως είπε ο Τσόρτσιλ, αν ένα κράτος προσπαθεί να ευημερίσει μέσω της φορολογίας, είναι σαν έναν άνθρωπο μέσα σε ένα κουβά να τραβάει το χερούλι και να προσπαθεί να σηκωθεί ο ίδιος μαζί με τον κουβά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Με τη φορολογία δεν πήγε κανένας μπροστά, κανένα κράτος. Η φορολογία είναι σκλαβιά. Ουσιαστικά νομιμοποιεί την κλοπή, την οποία γίνεται μέσω των κυβερνήσεων για λογαριασμό των τραπεζιτών. Προσπαθώ σε μια προσπάθεια να ξεπληρώσει το χρέος της κεντρικές τράπεζες. Αυτή τη στιγμή είναι από τους δανειστές μας ή από την Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Για να δούμε τώρα τα καινούργια επιχειρηματικά μοντέλα. Γιατί, όπως γράφω και στο βιβλίο μου, ο τίτλος είναι η πραγματική λύση στην κρίση. Γιατί θα μου πει κάποιος, καλά, εντάξει, ωραία όλα αυτά, ωραία. Αν είχα χρήματα, θα μπορούσα να αγοράσω ασίμι, θα
Θα μπορούσα να το έχω κάπου σε κάποιο βόλτι, θα μπορούσα να αγοράσω χρυσό και σιγά σιγά να βγαίνω από το τραπεζικό αυτό σύστημα. Ο σκοπός είναι να βγούμε από το τραπεζικό σύστημα. Κάποιοι άνθρωποι λένε: ωραία, έβγαλα τα λεφτά μου στη Γερμανία. Μπράβο, πολύ καλά. Και τα έχω σε ευρώ. Σε ό,τι και να τα έχει, δεν έχει σημασία. Είσαι μέσα στο τραπεζικό σύστημα. Λοιπόν, τρόποι και μέσα λοιπόν στο βιβλίο μου εξηγώ και κάποιους τρόπους στους οποίους άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή δυσκολεύονται πολύ, πώς μπορούν μέσω των καινούριων επιχειρηματικών μοντέλων, γιατί έχουμε προχωρήσει, έχουν αλλάξει. Έχει αλλάξει ο τρόπος που ο κόσμος βγάζει χρήματα. Για παράδειγμα, πόσοι γνωρίζουν. Αυτή εδώ είναι η σελίδα του Amazon. Πολύ γνωστή. Δεν ξέρω αν στην Ελλάδα ψωνίζει ο κόσμος μέσω Amazon. Στο εξωτερικό όλοι ψωνίζουν μέσω Amazon πια. Εδώ πάνω γράφει Amazon Associates. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι οποιοδήποτε μπορεί να γίνει συνεργάτης του Amazon και οτιδήποτε προωθεί σε γνωστούς του, σε φίλους του και το αγοράσουν, μπορεί να βγάλει προμήθεια από το Amazon. Λίγοι το ξέρουν αυτό. Το 95, γι' αυτό έχω μέχρι τώρα συνέχεια το 95 και το 5. Αυτή είναι η διαφορά. Γι' αυτό στον πλανήτη το 5% των ανθρώπων κατέχει το 95% του πλούτου και το 95% των ανθρώπων παλεύουμε να μοιραστούμε αυτό το μικρό 5% του πλούτου. Διότι η μόνη μας διαφορά είναι η γνώση, τίποτα. Ούτε σκληρότερα δουλεύουν, ούτε πιο έξυπνοι είναι. Απλά ξέρουν ότι το σύστημα έχει αλλάξει και έχουν προχωρήσει. Έχουν σαν το χαμελέοντα. Λοιπόν, ένας τρόπος είναι αυτός, μέσω ίντερνετ. Πλέον τα πάντα σιγά σιγά θα γίνουν μέσω ίντερνετ. Εγώ πιστεύω ότι στα επόμενα χρόνια όλες οι επιχειρήσεις θα είναι ιντερνετικές. Οι επιχειρήσεις που επίσης θα βγάζουν χρήματα θα είναι οι μεταφορικές και αυτό είναι όλο. Τα πάντα θα τα παραγγέλνουμε. Δυστυχώς. Αλλά έτσι, η περίοδος των παγιρών αγελάδων έχει τελειώσει. Οι μεσάζοντες αναγκαστικά θα φύγουν. Δεν υπάρχει περιθώριο άλλο. Ο κόσμος θέλει φθηνά προϊόντα για την παραγωγή και την κατανάλωση. Θέλει να αγοράσει το προϊόν του κατευθείαν από το εργοστάσιο. Και ο μόνος τρόπος είναι ιντερνετικά. Ένας άλλος τρόπος. Μέσω του Amazon υπάρχουν πολλοί άνθρωποι στον κόσμο οι οποίοι έχουν γίνει εκατομμυρίουχοι. Μιλάμε για παιδάκια 15 χρονών. Να βγάζουν εξωφρενικά ποσά σαν εισόδημα. Και μάλιστα παθητικό. Το YouTube το ξέρουμε όλοι. Το 95% από εμάς παρακολουθεί βίντεο στο YouTube και γελάει. 5% των ανθρώπων βγάζουν χρήματα από το YouTube. Στη Σουηδία έχουμε έναν 14 χρονών νομίζω που ανεβάζει συνέχεια βιντεάκια και μέσω των διαφημίσεων βγάζει χρήματα. Παθητικό εισόδημα κάθε μήνα. Η ουσία στο καινούριο μοντέλο είναι το παθητικό εισόδημα. Δεν μας το διδάξαν σε κανένα σχολείο. Πιστεύω είναι η πιο έξυπνη μέθοδος να βγάζει κάποιο χρήματα. Παθητικό εισόδημα. Δηλαδή, κάνω κάτι σήμερα, βάζω τον κόπο μου, βάζω τον χρόνο μου, βάζω την ενέργειά μου, αλλά από εκεί και ύστερα, αν ξεκινήσει να με πληρώνει, δεν θα χρειαστεί κάθε μέρα να κάνω το ίδιο για να βγάλω χρήματα. Από εκεί και πέρα θα πάει μόνο. Ένας άλλος τρόπος είναι, για παράδειγμα, ένα βιβλίο. Το βιβλίο θα το γράψεις μία φορά. Αν τα πας καλά, αν είσαι σωστός, το βιβλίο αυτό θα σε πληρώνει μια ζωή. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά των πλουσίων. Οι πλούσιοι ασχολούνται με επιχειρήσεις και επενδύσεις οι οποίες δίνουν παθητικό εισόδημα. Πρώτα κάνουν την επιχείρηση που τους δίνει παθητικό εισόδημα. Για παράδειγμα, τους αρέσει η αγορά ακινήτων νοικιαζόμενων. Πρώτα θα αγοράσουν ένα ακίνητο, θα το νοικιάσουν. Όταν θα ξεχρεωθεί, θα αγοράσουν ένα δεύτερο, ένα τρίτο και μετά από το εισόδημα αυτό θα αγοράσουν ένα σπίτι για αυτούς να μείνουν. Εμάς στη μεσαία τάξη και την εργατική τάξη στην Ελλάδα δεν μας το μάθει κανένας αυτό. Εμάς μας είπαν πάτε σπίτι. Οπότε με τα λίγα χρήματα που έχουμε, χρεωθήκαμε να πάρουμε το σπίτι, το οποίο σπίτι από εκεί και πέρα κάθε μήνα συνεχίζει να βγάζει χρήματα από την τσέπη μας. Μετά παίρνουμε και ένα αυτοκίνητο, βγάζει ακόμη περισσότερα χρήματα. Τι θα μείνει, από πού μετά θα δημιουργήσουμε το παθητικό εισόδημα? Από πού? Είχα έρθει πρώτη φορά σε επαφή με το διαδικτυακό μάρκετινγκ, ήδη είχα ξεκινήσει να γράφω το βιβλίο. Λοιπόν, και μελετούσα τις πυραμίδες απάτες, στις οποίες είμαστε όλοι μέσα τη μέρα που θα γεννηθούμε. Το τραπεζικό σύστημα, το νομισματικό σύστημα, το ασφαλιστικό σύστημα που για κάθε έναν από εμάς πρέπει να υπάρχουν 4 να δουλεύουν να πληρώνουν φόρους για να καταφέρουμε εμείς να έχουμε σύνταξη ή ασφάλεια. Και κάτω από αυτούς θα πρέπει να υπάρχουν 4 να δουλεύουν για αυτούς όταν θα έρθει η ώρα να πάρουν σύνταξη. Λοιπόν, σε κάθε επιχείρηση υπάρχουν οι καλές επιχειρήσεις, υπάρχουν και οι σκάτες επιχειρήσεις. Δεν παίζει ρόλο. Το σχήμα της πυραμίδας είναι ένα σταθερό σχήμα, γι' αυτό και χρησιμοποιείται παντού. Στο στρατό έχουμε έναν στρατηγό, έχουμε 3 αντιστράτηγους, έχουμε 5 λοχείες, έχουμε 10 φαντάρους. Δεν θα ήταν δυνατόν να έχουμε ένα στρατηγό, έναν επιλοχεία, ένα φαντάρο για να προστατεύσουν έναν άνθρωπο. Δεν είχε νόημα. Όπως το είπα στις απλές της επιχείρησης έξω. Θα μπορούσε να έχει η επιχείρηση δική μου 15 ιδιοκτήτες να δουλεύουν 15 εργαζόμενοι για να πουλήσουμε σε 15 ανθρώπους το εμπόρευμά μου. Δεν θα επιδίωνε αυτή η επιχείρηση.
Γι' αυτό χρησιμοποιούν το σχήμα πυραμίδα παντού. Και η κυβέρνηση πάλι έχουμε τον Πρωθυπουργό, έχουμε τους υπουργούς, δεν θα μπορούσε να δουλέψει αλλιώς. Λοιπόν, για ποιο λόγο λοιπόν το δικτυακό marketing το πολεμάνε τόσο πολύ? Αυτό που μου έχει μάθει ο πατέρας μου είναι το follow the money που λέμε. Ακολούθα το χρήμα. Να δεις ποιος κερδίζει ή ποιος χάνει χρήμα από μια κατάσταση, ούτως ώστε να δεις για ποιο λόγο κάτι πάει καλά, το επενούν ή κάτι προσπαθούν να το κατακεραυνώσουν. Λοιπόν, εδώ έχω ένα παράδειγμα. Μια συμβατική επιχείρηση, ανάποδα τα είπα, μια συμβατική επιχείρηση με μια επιχείρηση δικτυακού marketing. Και οι δύο έχουν γραφεία, έχουν λογιστήρια, έχουν προσωπικό. Το δικτυακό marketing δεν έχει τόσο πολύ προσωπικό και έχει λιγότερα έξω. Και οι δύο βασίζονται στο σύστημα της πυραμίδας. Ο ιδιοκτήτης, όπως είπαμε, έτσι, οι εργαζόμενοι, οι πελάτες. Το ίδιο σημαίνει και εδώ πέρα. Η μόνη διαφορά του δικτυακού marketing με όλα τα υπόλοιπα, με τις συμβατικές εταιρείες, είναι το ότι εμείς διαφημιζόμαστε από στόμα σε στόμα. Έτσι πετάμε στην άκρη τους διαφημιστές. Τις διαφημιστικές εταιρείες, τα κανάλια που δεν βγάζουν χρήματα από τις διαφημίσεις, τους δημοσιογράφους που χάνουν χρήματα, διότι και αυτοί από τις διαφημίσεις πληρώνονται. Βέβαια, δεν έχω δει έναν δημοσιογράφο σοβαρό να κάνει ένα ρεπορτάζ ακριβώς πάνω στο δικτυακό marketing. Να αποδείξει, αδερφέ, γιατί τελικά υπάρχει κόσμος που λέει ότι είναι σκάτο, είναι απάτη, και υπάρχει κόσμος που το κάνει και βγάζει χρήμα. Τελικά να δούμε και δεν έχει κάνει ούτε ένας. Το μόνο που λένε είναι να αφήνουν γενικά έτσι λόγια στον αέρα, ότι και καλά, είναι απάτη, είναι έτσι, είναι αλλιώς. Λοιπόν, αυτό είναι το μοντέλο, το επιχειρηματικό μοντέλο του 21ου αιώνα. Και κάποια μέρα, λόγω του ότι η ενεργεία ανεβαίνει, οι συμβατικές εταιρείες κλείνουν, οι επιχειρήσεις κλείνουν η μία μετά την άλλη, οι δουλειές δεν υπάρχουν, κάποια μέρα όλοι και αυτό θα κάνουν. Και ήδη έχει ξεκινήσει. Στην Αμερική υπάρχουν για τα πάντα. Λοιπόν, και νομίζω ότι την περασμένη φορά που είχα έρθει η Ελλάδα, είχα δει μια εταιρεία κινητής τηλεφωνίας που έλεγε: αν φέρεις 3 φίλους σου, εσύ το δικό σου το πακέτο θα είναι δωρεάν. Αυτό είναι δικτυακό marketing. Από την παραγωγή στην κατανάλωση. Μ' αρέσει να φέρω ένα παράδειγμα για την αυτοκινητοβιομηχανία. Λοιπόν, εμένα μ' αρέσει η SAP. Ας πάρουμε τη SAP που έχει κλείσει. Λοιπόν, ας πούμε ότι η SAP έλεγε: κοίταξε να δεις, γίνε VIP member σε μένα, γράψου σε μένα, δώσ' μου 300 ευρώ. Λοιπόν, και παρήγγειλε όποιο αυτοκίνητο θέλεις. Στη μισή τιμή από ό,τι αν θα το παίρνεις 20.000 ευρώ, πάρ' το 10.000 ευρώ. Θα στο στείλω στο σπίτι μαζί με τα μεταφορικά. Λοιπόν, φέρε και τους φίλους σου άμα τους αρέσει να πάρουν και αυτοί από ένα SAP. Και όλοι μαζί σιγά σιγά θα βγάζετε και κάποιο χαρτζηλίκι από τα ανταλλακτικά που θα χρησιμοποιείτε εσύ και οι φίλοι σου, από την αγορά του αυτοκινήτου. Είναι καλύτερα δηλαδή τώρα που ένα SAP το παίρνει στις 25.000 ευρώ μόνο και μόνο ώστε η εταιρεία να πληρώσει τα μισά σε διαφημίσεις και τα άλλα μισά σε 2 μεσάζοντες. Θα σκοτώσω. Και 2 μεσάζοντες οι οποίοι θα βγάλουν πάρα πολλά χρήματα και 5 εργαζόμενοι. Γιατί αυτά τα χρήματα να μην τα μοιράζονται οι πελάτες? Γιατί δηλαδή η αυτοκινητοβιομηχανία που εγώ που θα αγοράσω το αυτοκίνητο και δεν θα έχω τη δυνατότητα να κερδίσω κάτι, δεν είναι απάτη, και όταν μέσω δικτυακού marketing παίρνω το προϊόν, την υπηρεσία μου και έχω και τη δυνατότητα να το προωθήσω και να βγάλω και κάποια χρήματα, αυτό να είναι απάτη. Το αναλύω και αυτό πάρα πολύ στο βιβλίο μου. Τι κάνουμε λοιπόν εμείς? Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι προσφέρουν με γενικές γνώσεις στην οικονομία, στα πολύτιμα μέταλλα, στα καινούργια επιχειρηματικά μοντέλα. Έχουμε λύσεις για όλα. Έχουμε λύσεις για επενδυτές, έχουμε λύσεις για ανθρώπους που θέλουν να αποταμιεύσουν, έχουμε λύσεις για ανθρώπους που θέλουν να συμπληρώσουν τη σύνταξή τους. Γιατί όπως είδαμε, οι συντάξεις πέφτουν. Και πιστεύω ότι όντως μια μέρα οι συντάξεις, τουλάχιστον στην Ελλάδα, θα πάνε στα 300 ευρώ. Τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Να βρουν δουλειά, να δουλέψουν δεν μπορούν σε αυτήν την ηλικία. Θα πρέπει να ξεκινήσουν κάτι δικό τους, μια επιχείρηση. Και τι επιχείρηση να ξεκινήσουν? Ένα απλό καφέ θέλει 100-150.000 ευρώ. Και μεγάλο ρίσκο. Γιατί να μην ξεκινήσει κάποιος μια εταιρεία διαδικτυακή, ή διαδικτυακό marketing, ή μέσω ίντερνετ να κοιτάξει να παίρνει κάποια χρήματα? Είναι εφικτό. Θα βγάλουν όλοι ή δεν θα βγάλουν όλοι? Σε κανένα επάγγελμα δεν βγάζουν όλοι. Το δίλημά μας λοιπόν είναι αυτό. Ή μένουμε σκλάβοι της Wall Street και των τραπεζών, να μας δένουν με το χαρτί τους και το χαρτί τουαλέτας, ή ψάχνουμε να βρούμε τρόπους να απελευθερωθούμε τελείως από το δικτυακό marketing, χρησιμοποιώντας πραγματικά χρήματα, χρήματα που έχουν πραγματική αξία, ή προς το παρόν αποταμιεύοντάς τα, γιατί θα χρειαστούμε αργότερα, και μαζευόμαστε σε ομάδες ανθρώπων οι οποίοι αλληλοβοηθιόμαστε, βοηθάει ένας τον άλλον.
καθένας μόνος του δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Πολλοί μαζί μπορούμε να αλλάξουν τα πάντα. Το είπε και η μικρή στο βίντεο. Αυτά ήθελα να σας πω. Αυτή είναι η έρευνα που έκανα, η οποία βασίζεται σε αυτά τα στοιχεία που σας έδειξα. Τώρα, αυτή είναι η ιστοσελίδα μου. Θα σας δώσω το κορίτσάκι στο χαρτούλα. Μπορείτε να την ψηφίσετε, είναι δωρεάν. Υπάρχουν ακόμα περισσότερες πληροφορίες. Πάρα πολλά βίντεο με ελληνικούς υπότιτλους τα περισσότερα. Προσπαθούμε να κάνουμε μια πάρα πολύ καλή δουλειά και να δώσουμε λύσεις στους ανθρώπους, αναλόγως του τι χρειάζεται ο καθένας. Μπορείτε να με βρείτε και εμένα κατηδίαν, να αλλάξουμε κάποιο τηλέφωνο και να μου πείτε τι χρειάζεστε, να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να γίνει αυτό που είπατε εσείς. Δηλαδή από την παραγωγή θα πάει κατευθείαν στην κατανάλωση. Πιστεύω ότι είναι λίγο δύσκολο αυτό να γίνει, τουλάχιστον στην Ελλάδα, από ό,τι έχω καταλάβει. Τα πράγματα δυσκολεύουν γενικά παντού. Αυτή τη στιγμή και στη Σουηδία η παραγωγή γαλακτοκομικών προϊόντων και κρέατος έχουν σηκώσει τα χέρια ψηλά λόγω της φορολογίας. Η Σουηδία έχει αρχίσει να εισάγει όλο και περισσότερα προϊόντα και έχει αρχίσει να εξάγει όλο και λιγότερα. Που σημαίνει ότι μια συμβατική επιχείρηση η οποία έχει έξοδα, η οποία θέλει κεφάλαιο, έχει και μεγαλύτερο ρίσκο. Δηλαδή πιστεύω ότι μια επιχείρηση στην οποία δεν θα βάλεις κάποιο μεγάλο κεφάλαιο για να την κινήσεις, δεν θα έχεις στοκαρισμένα εμπορεύματα, δεν θα έχεις προσωπικό, δεν θα έχεις φώτα, γραφεία, νερό, τηλέφωνο, δηλαδή τα πάγια έξοδα. Και είναι κρίμα να έχουμε. Όλοι μας έχουμε πάγια έξοδα. Κανένας από εμάς δεν έχει πάγια έσοδα. Δεν θα έπρεπε δηλαδή κάποια στιγμή να σκεφτούμε έναν τρόπο να έχουμε πάγια έσοδα, ώστε σαν παθητικό ισόβιο, ώστε τουλάχιστον τα πάγια έξοδα μας να είναι καλυμμένα. Δηλαδή, ό,τι και να επιτύχει να έχουμε ένα μαξιλαράκι, ας πούμε, έχασα τη δουλειά μου. Δεν με ενδιαφέρει. Τουλάχιστον τα πάγια έξοδά μου, το φαγητό μου, το ορκισμό μου, το ενίκαιό μου, τους φόρους μου, θα έχω να τα πληρώσω και να γίνει. Και από εκεί πέρα, μαθαίνω δουλεύω ή για να χτίσω περισσότερο παθητικό εισόδημα ή τουλάχιστον δουλεύω για μένα. Τα εξτρά χρήματα τα χρησιμοποιώ και να την οικογένειά μου. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι μπορούμε. Χαίρομαι. Ευχαριστώ πολύ. Χρήστο, να φαίνεται και ο Χρήστο. Είναι πάνω.